Καλησπέρα σας. Σήμερα θα σας δείξω πώς μπορούμε να εγκαταστήσουμε το XAMPP και μέσα στο XAMPP να εγκαταστήσουμε το Joomla. Τι είναι το XAMPP και το Joomla? Το XAMPP είναι ένα πακέτο από διάφορα αρχεία τα οποία μας επιτρέπουν να φτιάξουμε ένα είδος σερβερ μέσα στο PC μας, ώστε να μπορούμε να εγκαταστήσουμε διάφορα πακέτα σελίδων όπως Joomla, SMF, PHP Forums, Drupal, WordPress και διάφορα τέτοια που βλέπουμε στο ίντερνετ. Η εγκατάσταση δεν είναι τίποτα δύσκολο, θα σας το δείξω τώρα. Το XAMPP μπορείτε πολύ εύκολα να το βρείτε εύκολα στο ίντερνετ με μια απλή αναζήτηση στο Google, όπως και το Joomla το πακέτο. Η τελευταία έκδοση του, η 1.6.0, έχει ένα πρόβλημα και γι' αυτό εμείς θα χρησιμοποιήσουμε την 1.5.20. Έχω φτιάξει ήδη το φάκελο και θα δείτε μετά που θα μας χρησιμεύσει. Τρέχουμε το XAMPP και μας εμφανίζει αυτό εδώ το πλαίσιο. Πατάμε install. Περιμένουμε κάνα 2 λεπτό, 3 λεπτό κάνει περίπου, ή μπορεί και παραπάνω, για να περάσει όλα τα αρχεία μέσα στο δίσκο. Το κάνουμε εγκατάσταση στο C όπως δείχνει εδώ πέρα, για να μας βολεύει να το βρίσκουμε εύκολα. Και ως διαμαγεία σε λίγο θα περάσουν τα αρχεία πολύ γρήγορα. Όπως μπορείτε να δείτε, η διαδικασία τελειώνει τώρα. Περιμένουμε λίγα δευτερόλεπτα ακόμα ώστε να εγκαταστήσει όλα τα αρχεία και μετά θα σας δείξω τα επόμενα βήματα. Τέλειωσε η διαδικασία και μας εμφανίζει αυτόματα αυτό εδώ το παράθυρο. Μας ζητάει στην πρώτη φορά αν θέλουμε να κάνει shortcuts στο desktop και στο start menu. Εγώ δεν χρειάζομαι, αν χρειάζεται γράψτε Y, ή αν δεν χρειάζεται γράψτε N. Εγώ γράφω N γιατί δεν το χρειάζομαι. Σε αυτήν εδώ την ερώτηση πατάτε Yes. Στην επόμενη πατάτε Yes. Περιμένετε λίγο να κάνει relocate. Πατάτε Enter. Πατάτε Enter και πατάτε 1 για να ξεκινήσει το control panel του XAMPP. Το control panel του XAMPP έχει ξεκινήσει, είναι αυτό εδώ. Εδώ πέρα γυρνάτε σε αυτό το DOS παράθυρο, πατάτε X και Enter και το κλείνετε, γιατί δεν το χρειαζόμαστε άλλο. Όπως μπορείτε να δείτε, για να τρέξει το οποιοδήποτε πακέτο σελίδων που πάμε πριν, SMF, PHP, WordPress κτλ, χρειάζεται οπωσδήποτε ένα Apache και μια MySQL βάση. Οπότε τικάρετε το service, αυτά εδώ τα checkbox, και πατάτε start και ξανά start στο MySQL. Μπορεί να δείχνει ότι κολλάει, αλλά στην πραγματικότητα δεν κολλάει. Απλά χρειάζεται λίγο χρόνο για να κάνει το start, ειδικά στον Apache. Εδώ πέρα βλέπουμε τι έχει γίνει μέσα στο φάκελο XAMPP στο δίσκο σε XAMPP. Εμείς θα εγκαταστήσουμε ό,τι πακέτο θέλουμε, Joomla, PHP και αυτά, μέσα στο φάκελο htdocs. Παίρνουμε το φάκελο που έχουμε ξεζιπάρει το Joomla το πακέτο και το ρίχνουμε μέσα στο htdocs. Ωραία, όπως βλέπουμε έχει μπει. Τώρα θα ανοίξουμε έναν browser και θα γράψουμε localhost κάθετος στο φάκελο με τον οποίο έχουμε βάλει το Joomla. Αν είχα ονομάσει αυτόν εδώ πέρα το φάκελο Joomla 1, εδώ πέρα θα έγραφα Joomla 1 αντί για το Joomla, και ούτω καθεξής. Καταλάβετε πως πηγαίνει. Επιλέγουμε ελληνικά, επόμενο. Εδώ είναι η άδεια χρήσης, πατάμε επόμενο. Το είδος βάση θα είναι MySQL. Βάζουμε ένα όνομα διακομιστή, αφού το έχουμε στήσει στο δικό μας υπολογιστή είναι localhost. Το όνομα του χρήστη είναι root. Κωδικό δεν βάζουμε και μια όνομα βάση. Εγώ θα την ονομάσω Joomla και πατάμε επόμενο. Χρήστη FTP εγώ δεν θέλω. Αν θέλετε εσείς να φτιάξετε κάποιο χρήστη FTP, φυσικά θα το κάνετε,
Αλλά επειδή το στείλουμε στο ίδιο μας το PC, δεν χρειάζεται αυτό, γιατί θα ρίχνουμε τα αρχεία manually, οπότε δεν χρειάζεται FTP, δεν έχει ουσία. Πατάμε επόμενο, δίνουμε ένα όνομα στον ιστότοπο μας. Εγώ θα το ονομάσω Joomla XAMPP Test. Θα δώσω μια διεύθυνση ταχυδρομείου, όποια να είναι, δεν μας ενδιαφέρει. Θα ορίσουμε ένα κωδικό διαχειριστή. Θα εισάγουμε το ενδεικτικό περιεχόμενο τώρα εγώ, για να σας δείξω πως είναι το Joomla. Πατάμε επόμενο και όπως βλέπετε μας λέει να διαγράψουμε το φάκελο installation. Κάνουμε ελαχιστοποίηση, μπαίνουμε μέσα στο φάκελο Joomla και διαγράφουμε το φάκελο installation. Προσοχή, μόνο το φάκελο installation. Και πατάμε ιστότοπος. Αυτό είναι το ενδεικτικό περιεχόμενο του Joomla. Θα έχετε δει διάφορα site σε Joomla, απλά μπορεί να μην το ξέρετε. Τα Sephora, τα καταστήματα έχουν το site του στημένο πάνω σε Joomla και άλλα διάφορα, τώρα δεν μου έρχονται κάποια στο μυαλό. Μπορείτε να στήσετε e-shop με το Joomla, με το component το VirtueMart, αλλά εδώ πέρα απλά θα σας δείξω πως κάνετε login στο σύστημα, στο backend. Πατάτε στο link administrator, δίνετε τα στοιχεία που βάλαμε πριν και πατάμε login. Από εδώ πέρα μπορείτε να πειράξετε ό,τι θέλετε και να φτιάξετε όπως θέλετε το site σας. Αυτά από μένα, ελπίζω σε ό,τι καλύτερο για σας. Καλή σας συνέχεια.